Υπάρχει, βρίσκει στα χωριά, συναντάς ανθρώπους οι οποίοι λένε θα ψηφίσουν Χρυσή Αυγή. Είναι γεγονός. Διαπιστώνεται, ας πούμε, μία άνοδος της Χρυσής Αυγής από μέσα από τις δημοσκοπήσεις. Τη δίνουν μάλιστα και ποσοστό να μπαίνει στη Βουλή. Καταρχάς πρέπει να πούμε ποιος εξέθρεψε τέτοιες ακραίες συμπεριφορές, τέτοιες ακραίες απόψεις στο πολιτικό σκηνικό. Δεν είναι ίδιο το πολιτικό σύστημα που εξρέφει τέτοιες απόψεις. Τι κάνανε τόσα χρόνια αυτοί οι οποίοι κυβερνούσαν, σε ποιον επετίθονταν? Για οτιδήποτε συνέβαινε τα βάζαν με το ΣΥΡΙΖΑ. Ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει τους κουκουλοφόρους που τα κάνουν λίμπα στις πορείες στην Αθήνα, ενώ ήταν γνωστό και υπάρχουν και φωτογραφίες άπειρες που έχουν κυκλοφορήσει στο διαδίκτυο ότι ήταν μέλη της Χρυσής Αυγής, παρακαρατικοί και διάφοροι άλλοι, τους οποίους τους χρησιμοποίησε το σύστημα για να διαλύσει τις συγκεντρώσεις. Τους εκθρέψανε λοιπόν. Πέρα όμως από αυτό, επειδή προχτές μίλαγα σε ένα χωριό με ένα νεαρό, μια παρέα παιδιών, οι οποίοι μου λέγαν Χρυσή Αυγή, τους είπα το εξής απλό. Νεαρέ μου, το φασισμό δεν τον έχει ζήσει. Θα στο εξηγήσω με μια κουβέντα. Εσύ τώρα μπορεί να λες ότι είσαι ακροδεξιός, Χρυσή Αυγή κτλ. Μπορείς να το λες, μπορείς να το υποστηρίζεις, μπορεί αύριο και να βγεις και το κόμμα σου στη Βουλή. Εγώ δεν το θέλω, αλλά δεν μπορώ να το αποτρέψω. Αν είναι νόμος φασισμός, αυτό είναι το καλό της δημοκρατίας. Αν ήταν φασισμός, εγώ που είμαι αριστερός, όχι δεν θα μπορούσα να πω την άποψή μου, όχι δεν θα μπορούσα να μπω στη Βουλή, θα ήμουν σε καμιά φυλακή, σε κάνα ξερονήσι και θα έτρωγα το ξύλο της χρονιάς μου. Αυτή είναι η διαφορά λοιπόν. Να το καταλάβουμε. Είναι ανησυχητικά φαινόμενα, πιστεύω ότι όσο η κοινωνία περνάει τόσο δύσκολα και όσο ο λαός δεν συνειδητοποιεί τον κίνδυνο αυτού του φαινομένου, θα έχουμε μια έξαρση. Πιστεύω όμως ότι μέσα στη δημοκρατία τέτοια φαινόμενα και με την προϋπόθεση βέβαια ότι θα έχουμε μια αλλαγή της κατάστασης θα περιοριστούν, για να μην πω θα εξαλειφθούν.